Η Apple ανακοίνωσε πριν λίγες εβδομάδες το νέο Mac Studio, με τη βασική έκδοση να έρχεται με επεξεργαστή M4 Max και προς έκπληξή μας η Ultra έκδοση να είναι μια γενιά πίσω και να χρησιμοποιεί ακόμη τον M3 Ultra. Μια κίνηση που προκάλεσε έντονες αντιδράσεις, καθώς φαίνεται να έχει κάποια προβλήματα. Αλλά πάμε να δούμε λοιπόν, είναι το νέο Mac Studio καλή αγορά ή αξίζει να περιμένετε? Πριν ξεκινήσουμε, θα μιλήσω λίγο για το Mac Studio που προσωπικά χρησιμοποιώ. Ένα M1 Ultra από το 2022 για το color grading setup μου. Προσωπικά το θεωρώ από τα καλύτερα desktops της Apple. Πανίσχυρο, με μεγάλη συνδεσιμότητα που φτάνει έως τις 6 Thunderbolt 5 θύρες και μπορεί να έχει πλέον έως 512 GB μνήμης που έχουν bandwidth 819 GB per second. Έχει έως 16 TB αποθηκευτικό χώρο και έρχεται με 10 GB Ethernet θύρα που αν δουλεύετε με NAS όπως εγώ είναι απίστευτα χρήσιμη. Επίσης είναι σχεδιασμένο να υποστηρίζει έως 8 4K οθόνες στα 144 Hz. Έχει σχεδιαστεί κυρίως για δημιουργούς, γι' αυτό λέγεται και Studio. Και το χρησιμοποιούν μουσικοί, γραφίστες, UX designers, προγραμματιστές, είναι τρομερό για μοντάζ, για επεξεργασία φωτογραφίας, αλλά τα πάει και αρκετά καλά και με 3D graphics και animation. Με λίγα λόγια, δεν υπάρχει δουλειά που να μην μπορεί να την κάνει. Τώρα, ας μιλήσουμε λίγο για τις διαφορές του Max και του Ultra, ανεξαρτήτως αν είναι M3 ή M4. Ο Ultra έχει το διπλό αριθμό πυρήνων CPU και GPU, όπως και το διπλό αριθμό πυρήνων Neural Engines, αλλά και διπλό αριθμό Video Encode και Decode Engines. Και ας μιλήσουμε για το κάθε ένα από αυτά ξεχωριστά και τι σημασία έχουν. Οι πυρήνες CPU χρησιμοποιούνται σχεδόν παντού, ακόμη και για πράγματα που αναλαμβάνει στο τέλος η GPU, αφού η CPU χρειάζεται να στέλνει συνεχώς δεδομένα στην GPU για να λειτουργήσει, όπως textures ή τα πολύγωνα και πού βρίσκεται το κάθε vertex. Και χρησιμοποιεί τη μνήμη για να το κάνει αυτό. Και το bandwidth της μνήμης είναι επίσης πολύ σημαντικό, καθώς καθορίζει πόσο γρήγορα CPU και GPU μπορεί να ανταλλάξει δεδομένα. Όλες οι εφαρμογές που χρησιμοποιούμε, τουλάχιστον για δημιουργικό σκοπό, όπως το DaVinci Resolve, το Final Cut, το Lightroom, μέχρι το Logic που είναι για ήχο, κάνουν συνεχώς αυτό το πράγμα. Μετακινούν δεδομένα από τη CPU στη GPU. Έχοντας διπλό αριθμό πυρηνών αλλά και διπλό bandwidth μεταξύ των Max επεξεργαστών και των Ultra, είναι κάτι που μπορεί να επιταχύνει σημαντικά αυτή τη διαδικασία, που σημαίνει πολύ υψηλότερες επιδόσεις. Όχι 100% υψηλότερες, αλλά εκεί κοντά και εξαρτάται πόσο καλογραμμένο είναι το κάθε πρόγραμμα. Οι Max επεξεργαστές έχουν τον περιορισμό των 128 GB αυτή τη στιγμή, ενώ οι Ultra μπορούν να φτάσουν τα 512 GB και μπορεί κάποιος να θεωρεί τεράστιο αριθμό τα 128 GB του Max και δεν έχει άδικο για φυσιολογική χρήση Photoshop, Lightroom ή video editing. Αλλά το να μπορεί να φτάσει το Ultra 512 GB δίνει στο μηχάνημα τη δυνατότητα να κερδίσει νέες αγορές, που τέτοια τεράστια νούμερα μνήμης είναι μονόδρομος. Για παράδειγμα, οι συνθέτες που κυρίως δημιουργούν μουσική για film χρησιμοποιούν sample libraries που τρώνε πολύ μνήμη και συνήθως έχουν εκατοντάδες tracks που το κάθε ένα έχει διαφορετικό library φορτωμένο. Για παράδειγμα, έγχορδα, πνευστά ή κρουστά. Αυτά πολλές φορές φτάνουν πάνω από τα 128 GB και ως πρόσφατα χρησιμοποιούσαν πολλά διαφορετικά μηχανήματα για να έχουν φορτωμένα τα libraries που χρειάζονται. Δηλαδή, κάθε μηχάνημα είχε κάποια libraries φορτωμένα μέχρι να φτάσει στα 128 GB και έκανε stream στο κεντρικό μηχάνημα που χρησιμοποιούσε ο συνθέτης, που ήταν αρκετά περίπλοκο σαν workflow. Πλέον μπορούν να τα φορτώσουν όλα μαζί σε ένα Mac Studio που κάνει πολύ πιο απλό το setup τους, αφού δεν χρειάζονται πολλαπλά μηχανήματα και δεν χρειάζονται πλέον να κάνουν streaming. Κάπου εδώ να μιλήσω ίσως και για το κόστος, αφού κάθε μηχάνημα από αυτά κόστιζε αρκετές χιλιάδες και κάπως μπαλανσάρει το επιπλέον κόστος του Ultra και της επιπλέον μνήμης. Προσωπικά ξέρω πολλούς συνθέτες που έχουν απλοποιήσει το setup τους έχοντας ένα μόνο μηχάνημα με πολλή μνήμη. Για όσους ασχολούνται με μεγάλα μοντέλα machine learning, η διαθέσιμη χωρητικότητα των 512 GB είναι εξαιρετική, καθώς επιτρέπει την πλήρη φόρτωση των μοντέλων στη μνήμη χωρίς προβλήματα. Μέχρι πρόσφατα, για να καλυφθούν αυτές οι απαιτήσεις, έπρεπε να χρησιμοποιούν υπολογιστές στο cloud, που κοστίζουν πάρα πολύ ανά ώρα για την παροχή τέτοιας υπολογιστικής ισχύως. Πλέον μπορούν να κάνουν τέτοιες αναλύσεις τοπικά στο μηχάνημα. Μία άλλη διαφορά μεταξύ του Max και του Ultra είναι οι κωδικοποιητές και οι αποκωδικοποιητές βίντεο, ή αλλιώς Encode και Decode Engines. Ο Ultra λοιπόν έχει 4 κωδικοποιητές βίντεο, αντί των 2 που έχει ο Max.
ενώ και οι δύο επεξεργαστές έχουν τον ίδιο αριθμό αποκωδικοποιητών που είναι 2. Οι κωδικοποιητές και οι αποκωδικοποιητές χρησιμοποιούνται για να αποσυμφορήσουν τον επεξεργαστή όταν δουλεύει με αρχαία βίντεο, όπως H264, H265, VP9, AV1 ή RAW βίντεο αρχεία. Χωρίς αυτούς, το μηχάνημα θα σέρνεται αν δουλεύει με αρχεία που απαιτούν μεγάλη υπολογιστική ισχύ όπως το H265. Το Ultra έχει επίσης 4 ProRes Encode και Decode Engines για να επιταχύνουν την επεξεργασία ProRes και ProRes RAW, που επίσης είναι πολύ βαριά σαν αρχεία. Και εδώ πρέπει να σκεφτεί ο κάθε ένας από εμάς. Θα υποφεληθεί από τον Ultra. Για παράδειγμα, αν χρησιμοποιείς πολύ H265 υλικό και δεν θες να το κάνεις transcode σε κάποιο format που είναι πιο φιλικό για editing και μοντάρεις όλη μέρα, τότε μπορεί να χρειάζεται τον Ultra. Ή αν το 1 τρίτο της ημέρας σου περιμένεις τον υπολογιστή να κάνει export και χάνεις χρόνο αντί να μοντάρεις, τότε ίσως χρειάζεσαι τις 4 μηχανές encode-decode. Το πώς το βλέπω εγώ είναι, επηρεάζει αρνητικά τη δουλειά σου αυτή η απώλεια της απόδοσης? Ή έχεις τόσο πολλή δουλειά που θα αποσπέσει σύντομα τη διπλή τιμή που έχει ο Ultra? Γιατί αν δεν σε πειράζει να αφήνεις το μηχάνημα να κάνει export και να πας για καφέ, τότε ίσως να μην αξίζει. Αλλά όταν έχεις πελάτη να περιμένει, ίσως κάνει τη διαφορά. Όσον αφορά τα Neural Engines, χρησιμοποιούνται σε διάφορες εφαρμογές όπως το Final Cut. Για παράδειγμα, το Enhanced Light and Color, που αυτομάτως βελτιώνει το color grading κάποιας σκηνής. Το Magnetic Mask, που μπορείς να απομονώσεις ανθρώπους και αντικείμενα χωρίς τη χρήση green screen. Ή την αυτόματη μετατροπή του ήχου σε κείμενο για υπότιτλους. Το DaVinci Resolve χρησιμοποιεί αυτούς τους πυρήνες για το Ultra NR, που είναι ο νέος, πολύ εξελιγμένος αλγόριθμος αποθορυβοποίησης εικόνας, ή να δημιουργήσει μάσκες ξεχωρίζοντας άτομα και αντικείμενα από το background, ακόμη και για βελτίωση του ήχου. Για τους φίλους μουσικούς, το Logic επίσης έχει αρχίσει να προσθέτει χαρακτηριστικά που χρησιμοποιούν αυτούς τους πυρήνες, όπως το Mastering Assistant ή το Stem Splitter που χωρίζει τα όργανα και τα φωνητικά σε ένα κομμάτι. Το Photoshop και το Lightroom τους χρησιμοποιεί για denoise και για άλλα χαρακτηριστικά στα νέα εργαλεία AI. Αν και τους τελευταίους μήνες διαβάζω ότι υπάρχει ένα bug που περιορίζει τη χρήση τους. Αν λοιπόν, για παράδειγμα, χρησιμοποιείτε το Resolve κάθε μέρα και χρειάζεται να κάνετε αποθορυβοποίηση ώρες υλικού, μπορείτε να επωφεληθείτε σημαντικά από πλευράς ταχύτητας, αν έχετε τον διπλό αριθμό πυρήνων στη διάθεσή σας που προσφέρουν οι Ultra επεξεργαστές. Αυτό λέει η λογική τουλάχιστον. Αν ο Max και ο Ultra επεξεργαστής είναι ίδιας γενιάς. Τι συμβαίνει πραγματικά όμως, που σε αυτή την περίπτωση έχουμε ένα M4 Max αλλά ένα M3 Ultra. Εδώ είναι που πρέπει να αντιληφθούμε ότι διαφορετικές γενιές δεν σημαίνει πλέον διπλές επιδόσεις, ούτε καν κοντά στις διπλές επιδόσεις, που ήταν η περίπτωση ως τώρα. Για την ακρίβεια, ο M4 Max είναι ταχύτερος από τον M3 Ultra στο Single Core Performance. Αν έχετε δηλαδή εφαρμογές που χρησιμοποιούν ένα μόνο πυρήνα, θα δείτε διαφορά περίπου 20% έχοντας το τελευταίας γενιάς chip. Στο Multi-Core Performance είναι ελάχιστα ταχύτερος με 30% περίπου αύξηση στην ταχύτητα, αν επιλέξετε τον M3 Ultra. Βλέπετε, δεν μιλάμε πλέον για αύξηση που πλησιάζει το 70 ή 80%, όπως είναι σε ίδιας γενιάς επεξεργαστές, αλλά πολύ λιγότερο. Όσον αφορά τις επιδόσεις της GPU, ο M3 Ultra είναι από 25 έως 41% ταχύτερος σε κάποιες περιπτώσεις. Ποσοστό βελτίωσης που δεν ανταποκρίνεται καθόλου στο διπλό αριθμό πυρήνων και στη διπλή τιμή που έχει ο Ultra. Τέλος, για τους Neural Cores, το M4 Max είναι ίσως και 20% ταχύτερο από το Ultra, αφού ο τελευταίας γενιάς επεξεργαστής είχε τρομερές βελτιώσεις σε αυτό το τομέα. Και αν σκεφτούμε ότι ακόμη δεν εκμεταλλεύονται όλες οι εφαρμογές πλήρως τους πυρήνες ML. Κάτι όμως που θα αλλάζει με κάθε χρόνο που περνάει. Ένα τέτοιο μηχάνημα το αγοράζεις με την προϋπόθεση ότι θα το κρατήσεις αρκετά χρόνια. Κάτι που με προβληματίζει αρκετά είναι ότι στην περίπτωση του Ultra, εφαρμογές όπως το DaVinci Resolve θα έχουν μειωμένη απόδοση σε χρονοβόρες εργασίες που χρησιμοποιούν τους ML πυρήνες. Και το πρόβλημα της απόδοσης θα γίνεται μεγαλύτερο όσο περνάει ο χρόνος. Τώρα, αξίζει κάποιος να πληρώσει τα διπλά λεφτά για τον M3 Ultra που είναι επεξεργαστής προηγούμενης γενιάς, που σε πολλές περιπτώσεις έχει μειωμένες επιδόσεις σε σχέση με τον πολύ φθηνότερο M4 Max? Φυσικά όχι. Εκτός και αν ανήκετε στην περίπτωση που χρειάζεται επειγόντως τα 512 GB μνήμης ή τα επιπλέον encoding και decoding engine του M3 Ultra. Προσωπικά, περίμενα πώς και πώς αυτό το μηχάνημα για να αντικαταστήσω το Mac Pro του 2019 που χρησιμοποιώ για μουσική. Αλλά όταν είδα ότι ο Ultra είναι προηγούμενης γενιάς, απογοητεύτηκα. Ο Ultra, εάν ήταν M4, θα ήταν ιδανικός, καθώς κάνω Dolby Atmos Mixing και ο Dolby Atmos Encoder χρειάζεται πολύ ισχύ και θα τρέχει ταυτόχρονα με το Logic ή τα Pro Tools. Ο Ultra όμως δεν είναι καθόλου καλή αγορά ως M3 αυτή τη στιγμή που υπάρχουν οι M4.
και δεν πληρώνεις μειωμένη τιμή ως προηγούμενη γενιά, παράδειγμα 20 ή 30% κάτω, όχι, τον πληρώνεις σαν να είναι τελευταίας γενιάς επεξεργαστής. Για το δικό μου μηχάνημα αξιολογώ τον M4 Max που ίσως με καλύψει, αλλά ίσως και να περιμένω την επόμενη γενιά Mac Studio να δω τι θα γίνει. Ελπίζω να βοήθησε το βίντεο, ως την επόμενη φορά, χαιρετώ!